zurückgewinnen könnte. Ob es in einem Wort der Eurozone nicht besser ohne Griechenland ginge als mit Griechenland. Diese Fragen haben ihre Berechtigung. Nach Abwägung aller Pro- und Kontra-Argumente komme ich jedoch zu dem Ergebnis, dass die Chancen, die in dem neuen Programm liegen, seine Risiken überwiegen. Απευθυνόμενη κυρίως στους δικούς της δύσπιστους βουλευτές, η Άγγελα Μέρκελ υπερασπίστηκε με θέρμη την έγκριση του δεύτερου πακέτου για την Ελλάδα, επικρίνοντας εμέσως όσους τάσσονται υπέρ της εξόδου της χώρας μας από την Ευρωζώνη. Τονίζοντας ότι είναι απαραίτητη μια σημαντική συμμετοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο ελληνικό πακέτο, χαρακτήρισε ανεύθυνες τις φωνές που τάσσονται κατά της διάσωσης της Ελλάδας και προειδοποίησε για άλλη μια φορά ότι σε μια τέτοια περίπτωση οι κίνδυνοι είναι περισσότεροι από τα ωφέλη. Niemand kann abschätzen, welche Konsequenzen eine immer noch ungeordnete Insolvenz Griechenlands für uns alle und damit auch für die Menschen in Deutschland hätte. Als Bundeskanzlerin der Bundesrepublik Deutschland soll und muss ich zuweilen Risiken eingehen. Abenteuer aber darf ich nicht eingehen. Das verbietet mein Amtseid. Δεν θα δοθούν χρήματα χωρίς να σημειωθεί άλλη πρόοδος, προειδοποίησε ο Ράινερ Μπρούντερλε, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος των Φιλελευθέρων. Και έκανε συστάσεις στους Έλληνες, επικρίνοντας τον πρόεδρο Κάρολο Παπούλια. Ich wünsche den Griechen, dass sie Maß halten lernen. Maß halten beim Schuldenmachen, Maß halten bei den Demonstrationen, Maß halten beim Ton, der gegenüber den europäischen Partnern angeschlagen wird. Wenn Zeitungen schiefe Vergleiche ziehen, ist das schon ärgerlich genug. Wenn aber der Staatsoberhaupt sich im Ton vergreift, dürfen wir schon mal die Stirn runzeln. Die Lebensgeschichte des griechischen Präsidenten ist bekannt. Das kann einiges erklären, aber nicht alles. Es wäre gut, er die Lebensgeschichte von Personen, die er öffentlich angegriffen hat, auch gekannt. Η πολιτική σας ήταν τελείως λάθος, επετέθησε την ηγεσία της κυβέρνησης στο γενικό στέλεχος των Σοσιαλδημοκρατών, Πέρ Στάινμπρουκ. Με βασανιστήρια δεν θα λύσετε το πρόβλημα της Ελλάδας, είπε. Gilt es festzustellen, dass die Strategie des ersten Rettungsplans vom Mai 2010 auf ganzer Linie gescheitert ist. Denn sonst müssten wir uns heute nicht mit einem zweiten Rettungsschirm für Griechenland nochmal in einem gesteigerten Volumen beschäftigen. Und daran trägt die Bundesregierung ein gerütteltes Maß an Mitschuld. Ökonomisch. Ökonomisch sind Sie jetzt, Frau Bundeskanzlerin, die für die einseitige Fixierung auf den Defizit und die Spiralbewegung nach unten in Griechenland verantwortlich ist. Und politisch hat die Bundesregierung und namentlich die Bundeskanzlerin die Dimension der griechischen Tragödie für das gesamte europäische Ensemble lange Zeit unterschätzt. Mit einem Krisenmanagement, das immer zu spät, zu wenig und vor allen Dingen zu ungefähr. Κάθετα αντίθετο με την παροχή νέας βοήθειας στην Ελλάδα ήταν το αριστερό κόμμα, με τον επικεφαλής του να υποστηρίζει ότι η αυστηρή λιτότητα οδηγεί την Ελλάδα στην καταστροφή. Wir kennen das doch. Die Siegermächte des Ersten Weltkrieges haben in Versailles einen Vertrag beschlossen, der Deutschland bis ins Mark gedemütigt hat. Das war nicht der einzige, aber einer der Gründe, weshalb der Verbrecher Hitler und die NSDAP so stark wurde. Und die Sieger des Zweiten Weltkrieges, gerade im Westen, waren viel klüger, haben gesagt, geringe Reparationen und einen Marshallplan zum Aufbau. Sie machen bei Griechenland Versailles. Die brauchen aber Marshall. Das ist das Entscheidende. Und genau das findet nicht statt. Η έγκριση του δεύτερου πακέτου έγινε παρά τις αντιδράσεις μερίδας του κυβερνώντος κόμματος και του τύπου, όπως η εφημερίδα Bild, που σε πρωτοσέλιδο άρθρο με τίτλο «Δισεκατομμύρια για τους Έλληνες, stop», κάλεσε τους βουλευτές να μην ακολουθήσουν αυτόν τον παράλογο δρόμο, όπως ανέφερε. Αρνητικός προς νέα βοήθεια στην Ελλάδα ήταν ακόμα και ο Υπουργός Εσωτερικών της Μέρκελ, Hans Peter Friedrich, ο οποίος προκάλεσε την έντονη αντίδραση τελεχών της κυβέρνησης, ακόμα και της ίδιας της καγκελαρίου, όταν μίλησε για έξοδο της Ελλάδας από την ζώνη του ευρώ. Στο Friedrich απάντησε σήμερα ο συνάδελφός του στην κυβέρνηση, Γκίντο Βεστερβέλε. Δεν καταλαβαίνω την πολιτική σπέκουλα σχετικά με μια Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Ό,τι έχουμε διαπραγματευτεί και συμφωνήσει πρέπει να ισχύσει και μάλιστα και από τις δύο πλευρές. Το πακέτο βοήθειας έχει πιθανότητα να αποκαταστήσει τη χαμένη εμπιστοσύνη μόνο εάν δεν διαλυθεί άμεσα με τα πολλά λόγια. Δύο τηλεφωνήματα προσθέτουν νέα δεδομένα στις έρευνες της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας για την τοποθέτηση του εμπριστικού μηχανισμού στο σύρμα του μετρό. Άγνωστος άνδρας που περιγράφεται ως νεαρός τηλεφώνησε σε δύο τηλεοπτικούς σταθμούς, μίλησε ψύχρεμα και αργά ώστε οι τηλεφωνήτριες να έχουν χρόνο να σημειώνουν και ανέλαβε την ευθύνη για λογαριασμό μιας πρωτοεμφανιζόμενης οργάνωσης. Παίρνουμε από την οργάνωση Αντάρτικο Πόλεων.
αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τη βόμβα στο σειρμό του μετρό. Θα γίνουν κι άλλες τέτοιες ενέργειες σύντομα. Οι αστυνομικοί εξετάζουν την αυθεντικότητα των τηλεφωνημάτων, αλλά δεν τους αφήνει αδιάφορους ο χρόνος που έγιναν και η επιλογή των τηλεοπτικών σταθμών. Στα εγκληματολογικά εργαστήρια έχουν κάνει φύλλο και φτερό το μηχανισμό. Μέχρι τώρα έχουν καταφέρει όμως να απομονώσουν και να ταυτοποιήσουν μόνο τα αποτυπώματα του μηχανοδηγού που εντόπισε την πράσινη χάρτινη σακούλα. Στην κατάθεση του πάντως ο υπάλληλος του μετρό δεν διαφώτισε ιδιαίτερα τις διοκτικές αρχές. Μόλις έφτασε ο σειρμός στον τερματικό σταθμό του Εγάλεο, περίμενα να κατέβει όλος ο κόσμος και από το τελευταίο βαγόνι διέσχισα όλους τους σειρμούς για να φτάσω στον πρώτο, καθώς σε 5 λεπτά θα έπρεπε να ξεκινήσει το δρομολόγιο από το Εγάλεο για το αεροδρόμιο. Στο τελευταίο βαγόνι, επάνω σε ένα κάθισμα, είδα μια σακούλα. Στην αρχή πίστεψα πως κάποιος επιβάτης την είχε ξεχάσει. Την άνοιξα, είδα τι περιείχε και ειδοποίησα αμέσως την αστυνομία. Από την πρώτη στιγμή εξετάζουν με κάθε λεπτομέρεια και τις εικόνες από όσα βίντεο μπόρεσαν να συλλέξουν από κάμερες ασφαλείας, χωρίς όμως να έχουν ακόμα κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Όταν ο σειρμός έφτασε στον τερματικό σταθμό, βγήκαν εκατοντάδες επιβάτες και μάλιστα σχεδόν όλοι μαζί, κάτι που κάνει ιδιαίτερα δύσκολο το έργο των αστυνομικών. Οι εργαζόμενοι στο μετρό πάντως υποστηρίζουν ότι δεν υπάρχει προσωπικό για τον έλεγχο και την ασφάλεια και καταγγέλνουν ότι ενώ υπήρχε τέτοια υπηρεσία με δεκάδες εργαζόμενους, αυτή διαλύθηκε και έγιναν απολύσεις. Υπήρχε μια υπηρεσία ασφαλείας και ελέγχου, η οποία απαρτιμούσε γύρω στα 130 άτομα, με αποτέλεσμα η διοίκηση του κυρίου Μιχαλόπουλου με τη μαμά εταιρεία την Αττικό Μετρό να αποφασίσουν να τη διαλύσουν και γι' αυτό να έχουμε αυτές τις παρενέργειες. Η εταιρεία λειτουργίας με ανακοίνωσή της πάντως υποστηρίζει ότι υπάρχει ασφάλεια. Οι αρχές, κατά την πάγια τακτική τους, όπως κάνει και η Scotland Yard, ζητά από όποιον πολίτη είδε και θυμάται το παραμικρό να ενημερώσει την αστυνομία. Στην κούρσα διαδοχή στο Πασόκ μπήκε σήμερα επίσημα και ο Χρήστος Παπουτσής, ο οποίος υπέβαλε στο Λουκά Παπαδήμο την παρέτησή του από την κυβέρνηση προκειμένου να θέσει υποψηφιότητα για την Προεδρία του κόμματος. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη στην επιστολή του δηλώνει πως παρετείται, όπως είχε δεσμευτεί να πράξει πριν από 2 εβδομάδες σε κατηδίαν συνάντησή τους, για να μην υπάρχει εμπλοκή του Υπουργείου στην προεκλογική διαδικασία του ΠΑΣΟΚ, και αφού πρώτα δρομολογήθηκε το PSI. Στην επιστολή όμως δεν λείπουν και οι αιχμές. Επεσήμανα τις καθυστερήσεις και τις σκοπιμότητες που εκδηλώθηκαν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και τις εγγενείς αδυναμίες του ελληνικού κράτους, τις ανεπιτυχείς πολιτικές επιλογές και την υστέρηση που σημειώθηκε στην υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων. Εκτός του Χρήστου Παπουτσή, αντίστοιχα την υποψηφιότητά του αναμένεται να ανακοινώσει επισήμως στις αρχές Μαρτίου και συγκεκριμένα μετά τη Σύνοδο Κορυφής και ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Ενώ ήδη έχουν εκφράσει την πρόθεσή τους να πράξουν το ίδιο και οι κύριοι Χρυσοχοίδης και Τζουμάκας. Εκτός απρόοπτου, η εκλογή του νέου αρχηγού αναμένεται να γίνει στις 18 Μαρτίου και μία εβδομάδα νωρίτερα θα πραγματοποιηθεί η εθνική συνδιάσκεψη του ΠΑΣΟΚ, που θα γίνει και η επίσημη παρουσίαση των υποψηφιωτήτων. Την ίδια ώρα κινητικότητα παρατηρείται και μεταξύ των διαγραφέντων βουλευτών του ΠΑΣΟΚ. Χθες, Λούκα Κατσέλη, μιλώντας στην κρατική τηλεόραση, ουσιαστικά προανήγγειλε την ίδρυση νέου κόμματος. Και σήμερα ο Χάρης Καστανίδης αποκάλυψε πως γίνονται συνεχείς κουβέντες. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι υπάρχει μια συνεχή συνεννόηση μεταξύ των συναδέλφων που είναι εκτός της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, προκειμένου να συντονιστούν οι κοινοβουλευτικές μας δραστηριότητες. Φρένο στα σενάρια συγκυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ έβαλε ο Αντώνης Σαμαράς στη σκιά των δηλώσεων Λοβέρδου που είχε προτείνει μετεκλογική συνεργασία, προκαλώντας αντιδράσεις και στα 2 στρατόπεδα. Το ΠΑΣΟΚ αρκετή ζημιά έκανε στη χώρα. Στις επόμενες εκλογές η Νέα Δημοκρατία θα διεκδικήσει την αυτοδυναμία. Η επόμενη μέρα είναι δύσκολη. Η χώρα χρειάζεται ισχυρή και αποφασιστική κυβέρνηση. Στον αντίποδο, απαραίτητη κρίνει τη συνεννόηση των μεγάλων κομμάτων ο Δημήτρης Ρέπας, σημειώνοντας πάντως. Θεωρώ χρήσιμη τη συνεννόηση των μεγάλων κομμάτων. Προκρίνω τη συνεργασία και κυβερνητική σύμπραξη συγγενών πολιτικών δυνάμεων που συνάδει και με τη φυσιολογία του κοινοβουλευτισμού. Ο Αντώνης Σαμαράς με δηλώσεις του χθες κήρυξε πανστρατιά με στόχο την αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας στις εκλογές. Ενώ πολλοί θεωρούν πως αν αύριο στην ψηφοφορία στη Βουλή του Εφαρμοστικού Νόμου για τις Συντάξεις υπερψηφίσουν και οι διαγραφέντες βουλευτές, θα ανοίξει ο δρόμος για την επιστροφή τους στην γαλάζια κοινοβουλευτική ομάδα.